Με κλάματα, πολλές παύσεις στο λόγο της και χαμηλή φωνή, ξεκίνησε την απολογία της η Βίκη Σταμάτη, η οποία υποστήριξε ότι είναι αθώα και πρόσθεσε ότι δεν έχει κανέναν άλλο ρόλο παρά μόνο αυτόν της συζύγου και της μάνας. Είναι η πρώτη φορά που παρίσταμε ενώπιον σας ζητώντας απονομή δικαιοσύνης και είμαι βεβαία ότι θα αποδοθεί. Είμαι αθώα, παντελώς αθώα. Προσάγομαι ενώπιον σας με τις δύο ιερές ιδιότητες της μάνας και της συζύγου. Ποτέ δεν είχα καμία άλλη. Η πολιτικοδικαστική δίωξη που με ακολουθεί από το 2010 αποκαλύφθηκε σήμερα. Ένα λεπτό, αργότερα. Σας παρακαλώ τώρα. Ακούς δύο κουβέντα να πω μόνο. Δεν τελειώνω. Αποκαλύφθηκε σήμερα ότι ήταν τελείως παράλογη, άδικη και εγκληματική, γιατί οδήγησε τη γυναίκα μου. 17 μήνες σε φυλακή. Πώς αυτό πήγε, κυρία Σταμάτη? Νομίζω ότι έπεσε. Με δάκρυα στα μάτια και με τρεμαμένη φωνή, η Βίκη Σταμάτη αναφέρθηκε στο παιδί της λέγοντας ότι τιμωρείται γιατί φέρει το επώνυμο Τσοχαντζόπουλος. Βλέπω το παιδί μου να τιμωρείται. Σήμερα είναι 6,5 ετών και στερήθηκε ακαριέα και τους δύο γονείς του. Πολύ περισσότερο τη μητέρα του, καθώς είμαστε 24 ώρες μαζί. Δεν είχα αναθέσει σε καμία κυρία την ανατροφή του παιδιού μου. Είχα την πίστη και την πεποίθηση ότι θα είχε αποδοθεί νωρίτερα δικαιοσύνη, κάτι που δεν έγινε. Αγνοήθηκε που δεν έχω καμία ιδιότητα παρά μόνο τη συζύγου, τη μάνα και τη νοικοκυρά. Σε ερώτηση της εισαγγελικής έδρας για πολυτελή ζωή και αγορές πολυτελών αγαθών, η Βίκη Σταμάτη υποστήριξε: ό,τι μας καταμαρτυρούν είναι ψευδές και αβάσιμο. Δεν υπάρχει τίποτα επιλείψιμο. Ποιος φυλακίστηκε, ποιος διώχτηκε ποτέ για καναπέδες, κρόσια και κουρτίνες? Ποιος? Εσείς. Προφανώς εσείς τα παραγγείλατε. Ποιος στερήθηκε το παιδί του τόσο διάστημα για δύο καναπέδες? Δεν είναι μόνο για δύο καναπέδες. Μόνο δύο καναπέδες έχω στο σπίτι. Αναφέρθηκε και στο θέμα της υγείας της, λέγοντας πως ακόμα δεν έχει πάρει τα αποτελέσματα της βιοψίας. Ενώ υποστήριξε ότι δεν γνώριζε τους συγκατηγορούμενούς της, αλλά ούτε είχε σχέσεις με άτομα από το συγγενικό ή κομματικό περιβάλλον του συζύγου της. Μέχρι σήμερα δεν έχει αποδειχτεί τίποτα εις βάρος μου. Σας το βεβαιώνω. Όσα μου καταμαρτυρούν είναι όσα αβάσιμα, συκοφαντικά και κολάσιμα έχουν γραφτεί στον τύπο και με οδήγησαν στο δεσμοτήριο του Κορυδαλλού για 17 μήνες. Τιμωρήθηκα πολύ σκληρά και αναρωτήθηκα γιατί εγώ. Ή καλύτερα, γιατί και εγώ. Ήμουν και είμαι μαχητής του φωτός. Όλες οι ενέργειές μου ήταν στο φως και έγιναν πασίγνωστες. Όλα τα είχα αφήσει στο σύζυγό μου. Η Βίκη Σταμάτη αρνήθηκε ότι είχε ανοίξει τραπεζικό λογαριασμό παρά μόνο αυτόν της μισθοδοσίας της. Ενώ η διαδικασία διεκόπη όταν ο συνήγορός της, Αλέξης Κούγιας, είχε φραστικό επεισόδιο με τον συνήγορο του Νίκου Ζήγρα.